ο υποψήφιος δήμαρχος Ζαγοράς και Μουρεσίου του Πηλίου, ο κ. Παναγιώτης Κουτσάφτης. Γεια σας, κύριε Κουτσάφτη, τι κάνετε? Γεια σας, εσείς τι κάνετε? Σας ζηλεύουμε καταρχήν εδώ, δηλαδή τώρα είστε στο Πήλιο εσείς, έτσι και εμείς εδώ στην Αθήνα. Ναι. Πώς είναι καταρχήν εκεί τα πράγματα, έχετε καλό καιρό? Είναι μια χαρά, έχει λίγη συννεφιά, βγαίνει ο ήλιος, κρύβεται, εντάξει, καλά είναι, μια χαρά. Τώρα θα να σας ρωτήσω τι προβλήματα μπορεί να έχετε εκεί στο Πήλιο, δηλαδή, τι προβλήματα μπορεί να υπάρχουν στον Παράδεισο? Έχουμε και εμείς τα προβλήματα του Παραδείσου. Ναι. Για πείτε μας δύο λόγια, τι θα κάνετε εσείς για να κάνετε καλύτερο το Πήλιο? Εμείς αυτό που θα κάνουμε είναι να μπορέσουμε να συνθέσουμε τις παραγωγικές δυνατότητες του χώρου μας, του Δήμου μας, δηλαδή την αγροτική παραγωγή και την τουριστική δραστηριότητα, να μπορέσουμε να φτιάξουμε ένα σύνολο το οποίο θα βοηθήσει τους πολίτες μας να έχουν καλύτερα αποτελέσματα στις δουλειές τους. Η σύνθεση αυτή είναι που μας ενδιαφέρει. Γιατί μέχρι τώρα, δυστυχώς, για πολλούς λόγους, υπήρχε ένας μικρός ανταγωνισμός μεταξύ των δύο δραστηριοτήτων. Εμείς θέλουμε να συνθέσουμε τις δύο δραστηριότητες, έτσι ώστε να διευρύνουμε τη σεζόν, να μεγαλώσουμε τη σεζόν τουριστική, να διαφημίσουμε τα προϊόντα μας τα αγροτικά ακόμα πιο πολύ. Πάρα πολύ σημαντικό αυτό, ναι. Έτσι, τα προϊόντα μας, και τα προϊόντα μας είναι και τα μήλα μας τα καταπληκτικά και τα καστανά μας και τα κεράσια μας, αλλά έχουμε και τα καταπληκτικά μας ξενοδοχεία, τις καταπληκτικές μας παραλίες και το υπέροχο βουνό μας. Και τις πρώτες μεγάλες κοινότητες αγροτικές επίσης δημιουργήθηκαν κάποτε στο Πήλιο και ξεκίνησαν, έτσι, πρωτοποριακές. Των Ελλήνων οι κοινότητες που λέει ο Σαββόπουλος είναι από άλλους γαλαξίες, νομίζω είχε υπόψη του αυτές τις κοινότητες. Ακριβώς. Έτσι δεν είναι? Την αγροτική παραγωγή έχετε επιμείνει στις εξαγωγές ή την έχετε αφήσει? Όχι. Εμείς το ένα μέρος του Δήμου είναι σχεδόν η δραστηριότητά του όλη εκεί. Ναι. Και έχει και εξαγωγικές δυνατότητες και στην εσωτερική αγορά έχουμε ένα επώνυμο προϊόν, κατοχυρωμένο εδώ και πολλά χρόνια. Τα μήλα, έτσι. Το μήλο Ζαγορίν. Μάλιστα. Έχουμε ένα συνεταιρισμό υπέροχο, ο οποίος αυτή τη στιγμή σε 2 χρόνια θα κλείσει τα 100 χρόνια ζωής. Είναι ένα συνεταιρισμός υγιέστατος. Είστε στην παραλία ή είστε στο βουνό τώρα, κύριε Κουτσάφτη? Δεν ακούω. Στην παραλία ή στο βουνό είστε? Πολύ ωραία ερώτηση, γιατί το συνδυάζει και τα δύο. Όχι, εσείς που βρίσκεστε? Δηλαδή, τσιπουράκι στην παραλία δεν θα έχει το μεσημεράκι με τους υποψηφίους? Έχει. Τσιπουράκι στις πλατείες τις υπέροχες των χωριών μας. Ναι, είναι υπέροχα χωριά, πραγματικά το Πήλιο είναι μοναδικής ομορφιάς. Να κάνεις προεκλογικό αγώνα στο Πήλιο. Το αγαπάω πάρα πολύ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, κύριε Κουτσάφτη, για την καλοσύνη. Σας εύχομαι καλή επιτυχία, να πάτε καλά και να κάνετε το Πήλιο ακόμα πιο όμορφο. Να δώσω ένα μήνυμα, θέλω, στους πηλιορείτες του Ανατολικού Πηλίου, σε όλους τους ψηφοφόρους του Δήμου, να έρθουν όλοι μαζικά, να ψηφίσουν, να το χαρούν, να το ευχαριστηθούν. Η νίκη θα είναι μια νίκη χαράς και πρέπει να σπάσουμε την κατήφια. Πρέπει να είμαστε χαρούμενοι. Σωστό, πολύ Οι εκλογές είναι μια διαδικασία γιορτής και δημοκρατίας. Σωστά μηνύματα. Ευχαριστώ πολύ. Να είστε καλά, καλή επιτυχία.